στα 14 λεπτά μετά από τις 5. All About Aris On Air, σήμερα 5η, 22 του Νοέμβρη. Το φάγαμε και αυτό το μήνα, πλησιάζουν και τα Χριστούγεννα, μια χαρά. Λοιπόν, παρέα θα πάμε μέχρι και τις 7, όπως κάνουμε καθημερινά μέσα από τη συχνότητα του Λίμπερο, με όλα τα τελευταία νέα από τον Άρη σε ποδόσφαιρο, μπάσκετ και όχι μόνο. Πλησιάζουμε σε ένα γεμάτο αγωνιστικό Σαββατοκύριακο για τον Άρη. Σε ποδόσφαιρο αλλά και μπάσκετ, κυρίως μια γεμάτη Κυριακή για τους κιτρινόμαυρους, οι οποίοι προετοιμάζονται σε ποδόσφαιρο και μπάσκετ για παιχνίδια, για τα παιχνίδια τους κόντρα σε Όφη και ΠΑΟΚ αντίστοιχα. Έχουμε απέναντί μας ασπρόμαυρο στοιχείο αυτό το Σαββατοκύριακο. Σημαντικά παιχνίδια και τα δύο, με το ποδόσφαιρο να έχει φυσικά, νομίζω, αν και μιλάμε για ένα ντέρμπι στο ΠΑΟΚ Άρης, να έχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, ίσως και εισάξιο με αυτό του μπάσκετ, γιατί θα είναι ο Άρης με ένα νέο προπονητή στον πάγκο του, ένας νέος προπονητής ο οποίος προετοιμάζει την ομάδα και σήμερα έδειξε σε ένα μεγάλο βαθμό και τις σκέψεις του για την εντεκάδα που θα παρατάξει στο μάτς της Κυριακής. Θα τα πούμε όλα αυτά, θα τα αναφέρουμε, θα τα σχολιάσουμε. Έχουμε και μια συνέντευξη προγραμματισμένη, αν όλα πάνε καλά, λίγο μετά από τις 5.30. Ένα τηλεφώνημα εκτός Ελλάδος για να μιλήσουμε φυσικά για Άρη, για ποδοσφαιρικό Άρη. Όχι τόσο βέβαια πάνω στο αγωνιστικό, αλλά είναι και αυτή μια συνέντευξη, νομίζω, και ένας άνθρωπος που θα μας πει ενδιαφέροντα πράγματα για κάτι καινούργιο που ξεκινήσει φέτος στον Άρη. Λοιπόν, FM και ενώ τα μηνύματά σας στο 54526, ο μοναδικός τρόπος επικοινωνίας σας με την εκπομπή. Μετά τις 6, αν όλα πάνε βάσει προγράμματος, ανοίξουμε και τις τηλεφωνικές γραμμές. Για την ώρα, μόνο μέσω μηνυμάτων. Εκπληκτικό παιχνίδι, το μεταξύ ο Καφτατζόγλιο νωρίτερα. Ανάμεσα στον Ηρακλή και στον Απόλλωνα Λάρισας, με απίστευτη εξέλιξη, και ενώ είχαμε 3-1 στο ημίχρονο, τελικά οι Θεσσαλικοί έριξαν 3-4 την ομάδα του Δημήτρη Ελευθερόπουλου, με αρκετούς πρώην παίκτες του Άρη στο παιχνίδι, είναι η αλήθεια, ήδη και ο Ντούνης δηλαδή και ο Πασάς, και από πλευράς φιλοξενωμένων ο τερματοφύλακας ο Γιάννης ο Ματζάρης. Και μια ήττα η οποία αφήνει πάρα πολύ πίσω τον Ηρακλή στην προσπάθεια της ανώτου. Δεν είναι εύκολη η εθνική. Ο Άρης το βίωσε πολύ καλά αυτό πριν 2 χρόνια, τις δυσκολίες της κατηγορίας, και το πλήρωσε χάνοντας την άνοδο την πρώτη χρονιά. Τη δεύτερη πήγε πιο διαβασμένος, πιο οργανωμένος και πέτυχε τον στόχο του για να επιστρέψει στην μεγάλη κατηγορία και να διεκδικεί την έξοδό του στην Ευρώπη σε πρώτη φάση την φετινή σεζόν. Και στο πλαίσιο αυτού του στόχου θέλει να περάσει η νικηφόρα από την έδρα του Όφη την ερχόμενη Κυριακή, με την προετοιμασία της ομάδας να έχει μπει πλέον στην τελική της ευθεία και με όλους τους παίκτες να είναι πλέον στη διάθεση του Σάββα Παντελίδη, γιατί στη σημερινή προπόνηση το παράλληλο έδωσαν και ο Μιτζεν Μπάσα και ο Μεργκίμ Μαύραη, οι οποίοι ολοκλήρωσαν τις υποχρεώσεις τους με την εθνική ομάδα της Αλβανίας. Επέστρεψαν χθες στην Θεσσαλονίκη και σήμερα ήταν στο Ρήσιο κανονικά το πρωί, έδωσαν το παρόν. Είχαν και μια πρώτη γνωριμία με τον νέο τους προπονητή, γιατί δεν τον είχαν δει, είχαν φύγει νωρίτερα πριν έρθει ο Παντελίδης, οι δύο παίχτες, για να ενσωματωθούν με την Εθνική Αλβανίας, και πλέον είναι και αυτή η διάθεση του Παντελίδη. Και νομίζω ότι δύσκολα θα δούμε κάποιον από τους δύο στην εντεκάδα του κυριακάτικου αγώνα. Ένα μικρό παράθυρο το έλεγα και χθες, εγώ αφήνω για τον Μπάσα, αλλά και πάλι το θεωρώ δύσκολο. Ο Μαύραη θα είναι στον πάγκο, γιατί ο Δελιζήσης με τον Βέλεθ, νομίζω, σαν δίδυμο είναι άχαστο, βάσει και τη εικόνα που έχουν στα τελευταία δύο παιχνίδια, αλλά και το γεγονός ότι ο Δελιζήσης είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Έτσι. Και ο Παντελίδης είναι και ένας προπονητής, τουλάχιστον αυτό λένε όσοι έχουν δουλέψει μαζί του, που είναι δίκαιος. Και έχει στις βασικές του επιλογές όσους παίχτες θα πηγαίνουν καλά. Και στις προπονήσεις και στα παιχνίδια. Με δεδομένο λοιπόν αυτό, νομίζω ότι το δίδυμο Δελιζήση Βέλεθ δεν θα χαλάσει στα στόπερ την ερχόμενη Κυριακή. Και ο Μεργκή Μαύρα θα είναι εκτός απρόπτου στον πάγκο για το συγκεκριμένο μάτς. Τα φιλιά μας στο φίλο τον Γιώργο, αδελφός, που γυρίζει από δράμα και ακούει Λίμπερο φυσικά. Εντάξει, τι άλλο θα άκουγε. Εξαιρετική δράμα, ειδικά τώρα στις γιορτές, Γιώργο μου, είναι για να την επισκεφθείς. Βέβαια, πιο πολύ για τους οικογενειάρχες, για να πάνε τα παιδιά τους είναι, αλλά
μια έτσι ωραία εξόρμηση, έτσι, μια μονοήμερο, ένα διήμερο σε δράμα. Δημήτρη μου, καλό είναι. Έχεις. Τι. Τι έχουμε. Α, ωραία, να συνδεθούμε με το Καφτατζόγλιο τότε για να ακούσουμε και συνέντευξη τύπου. Α, σε πόση ώρα. Α, τον ακούς. Ωραία, είμαστε stand-by. Εντάξει, γιατί μετά από το αποτέλεσμα που είχαμε στο Καφτατζόγλιο, σίγουρα έχει μεγάλο ενδιαφέρον να ακούσουμε τα όσα θα υποθούν στην συνέντευξη τύπου του αγώνα ανάμεσα στον Ηρακλή και τον Απόλλωνα Λάρισσας. Για δώσε λίγο μουσική, Δημήτρη. Πάμε σιγά σιγά, Δημήτρη μου, στο break και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια της εκπομπής. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε Λίμπρο 107,4. Γιατί πότε φύγαμε? Φύγαμε για το διάλειμμα. Α. Ωραία. All About Arizona Air, Χρήστος Τσαλτίδης πλέον είναι και αυτός στην παρέα μας. Ήρθε. Ένα-δύο. Έρχεται και αυτός καλεσμένος και σήμερα στην εκπομπή. Αύριο θα έρθω νωρίς και θα φύγω πιο μετά. Έρχεται νωρίς δηλαδή. Πέντε ώρα. Στην ώρα δηλαδή. Ξεκινάει η εκπομπή. Φίλε, τι, πρέπει να δίνω έτσι κάποιες ενέσεις στο λαό. Τι ενέσεις? Κοίταξε, αυτή η εβδομάδα. Ναι, ναι, ναι. Δεν χρειαζόταν Χρήστο Τσαλτίδη. Γιατί... Παρ' όλα αυτά ήμουν εδώ. Γιατί δεν χρειαζόταν Χρήστο Τσαλτίδη? Διότι δεν έχει τα θέματα και τα δεν ζητήματα. Δεν το σώζεις, νομίζω. Τι? Προσπαθείς. Τα θέματα και τα ζητήματα που άπτονται των αρμοδιοτήτων μου. Ξεφωνητό δηλαδή. Ναι. Ωραία. Νομίζω ότι είσαι επαρκέστατος για το ρεπορτάζ, για το αγωνιστικό κτλ. Σε ευχαριστώ. Πολύ καλή παρουσία σου όσον αφορά την προσέγγιση, την αγωνιστική της ομάδας. Σε άλλα θες δουλειά. Στα ξεφωνητικά, τα διαιτητικά, αυτά εδώ πέρα. Δεν γίνεται να το κάνει. Δεν γίνεται να ξεφωνεί. Δεν γίνεται. Αυτά είναι δικιά σου αρμοδιότητα. Δεν μπορεί να είσαι ολοκληρωμένο ρεπόρτερ, φίλε, πρέπει να τα κάνει όλα. Δηλαδή, εγώ ξέρω να κάνω αγωνιστικό. Αν πει το ίδιο ήξερα όταν ήσουν 25, 26, 27. Όχι, δεν ήξερα το ίδιο. Και συνεχώ ούτε τώρα τα ξέρω όλα, ούτε τα μισά δεν ξέρω. Στα 42 μόνο θα φτάσω. Ναι, με το καλό. Σε 12 χρόνια. Με 4 παιδιά θα έχει εμπειρίε και εσύ. Με 4 παιδιά αχλωμό. Γιατί, φίλε. Too much. Ευτυχία είναι τα παιδιά. Ευτυχία είναι, δεν λέω, εντάξει. Αλλά... Μπούλα μου τώρα, το μαράκι μου εκεί μεγαλώνει, άρχισε να περπατάει. Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα. Χριστά, τα παιδιά, ετοιμάζεται. Φίλε, στα δύσκολα. Αλήθεια. Τα δύσκολα τα χρόνια, όσον αφορά το ρεπορτάζ και τον Άρη και γενικότερα τις καταστάσεις, τα παιδιά μου δίνουν δύναμη, τα αργιανάκια μου. Αλήθεια είναι. Απλά επειδή εγώ έχω προσωπική εμπειρία, τα παιδιά δημοσιογράφων, πάντα τα παιδικά του χρόνια δεν είναι και τα καλύτερα δυνατά όσον αφορά τη σχέση του με τον πατέρα. Αυτό μπορεί να το πει η Στελίτσα. Που είχε με είδε 2 χρονών πρώτη φορά. Αφού έκλεινα 3 η ώρα το Μετροσπορ το πρωτοσέλιδο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ας τα προσωπικά πάμε στα δικά μας. Πάμε στα θέματα του Άρη. Στα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τον Άρη. Διαβάζω βέβαια και το σχόλιο του 775 που μου λέει στην ουσία το λύσει το Μυροφορίδη ότι κάνει μια αντιγραφή, θα μπορούσα να πω, την ατάκα που έχουμε και στο About Aris, ότι είναι διαφορετικά τα πράγματα με τον Καρυπίδη και διαφορετικά τα πράγματα με τον Τόμ Παπαδόπουλο. Άλλο Τέο λέει, άλλο Τόμ. Εντάξει. Και ο Τέο έπαθε και έμαθε την πρώτη χρονιά στη Β' Εθνική. Σε κάθε περίπτωση πάντως δεν μπορεί από μόνος του ο Μυροφορίδης, από μόνος του ο Σπανός ή από μόνος του ο Καρυπίδης, και αυτό το είδαμε στην πράξη. Ένα συνδυασμό. Ναι. Ναι. Ότι τώρα υπάρχουν πολλά προβλήματα στον Ηρακλή. Είναι ένα θέμα που πρέπει να λύσει η οικογένεια του Ηρακλή όσον αφορά τον Άρη. Σίγουρα η παρουσία των τριών πέρσι, ναι, βοήθησε ο καθένας στο πόστο του. Γιατί χρειάζεται, ναι, ο καλός προπονητής, χρειάζεται ο καλός τεχνικός διευθυντής, αλλά χρειάζεται και ο ισχυρός πρόεδρος. Για να ανταπεξέλθει σε αυτές τις κατηγορίες. Ένας άνθρωπος που γνωρίζει βέβαια τον ισχυρό πρόεδρο. Τον κύριο Καρυπίδη, ναι, που γνώρισε βασικά προχθές τον αθλητικό διευθυντή που ανέφερες, ναι, αλλά και τον νέο προπονητή της ομάδας, μάλιστα, για να πάμε και στα του Άρη, είναι ο ιδιοκτήτης του Νάος και του Βάμος, έτσι, των δύο νέων χώρων στο κλειάν της Βικελίδης. Τα αγόρασε ο κύριος Λαζαρίδης. Ε? Τα αγόρασε. Θες να χρησιμοποιήσω ότι... κύριε Λαζαρίδη, τι κάνετε. Καλησπέρα. Γεια σας, γεια σας. Αγοράσατε το Βικελίδης. Για τους χώρους. Ευτυχώς δεν μπόρεσα να το κάνω αυτό. δεν θα με επιτρέπανε κιόλας. Εσείς βέβαια είστε στη Γερμανία, δεν έχετε μόνιμη κατοικία. Ναι, μόνιμα είμαι στη Γερμανία, παιδιά, πράγματι. Ένφια έχει εκεί. Ορίστε. Ένφια, λέω, έχει εκεί, στη Γερμανία. Ναι, υπάρχει και στη Γερμανία το ένφια. Α, είναι και εκεί. Μάλιστα. Και είναι στα ίδια επίπεδα με την Ελλάδα. Νομίζω πως είναι λιγότερα εδώ στη Γερμανία. Μα γιατί? Θα μπορούσα, γιατί το πληρώνουμε πρώτον μηνιαίως εδώ το ένφια. Ναι.
Και δεύτερον είναι δηλαδή με σχέση τον μισθό και τα μηνιάτικα που έχουν εδώ στη Γερμανία, πολύ μικρός. Δηλαδή να φανταστείτε τώρα ένα διαμέρισμα των 80-100 τετραγωνικών πληρώνει ένα έμφυα γύρω στα 38 ευρώ το μήνα. 38 ευρώ το μήνα, παρόμοια με της Ελλάδος είναι, εντάξει. Και στην Ελλάδα τόσο είναι, γύρω στο 400. Της Ελλάδος είναι πολύ κατώτερος από ό,τι αυτό στη Γερμανία. Σωστό, εδώ δεν έχω ένα μισθό 2.000 ευρώ, τα πληρώνω ευχαρίστως στα 38 ευρώ. Σωστά, και όταν έχω 600 και 700 ευρώ είναι δύσκολα να τα πληρώσω και όταν μου έρχονται και μαζεμένα στο τέλος του χρόνου. Μια που είπατε για μισθούς, είναι θετικό και πρέπει να το σχολιάσουμε ότι με τους δύο νέους αυτούς πολύ ωραίους χώρους που έχετε δρομολογήσει και έχετε ανοίξει εντός του Κλεάνθης Βικελίδης, έχουν βρει και δουλίτσα, έχουν και μεροκάματο, αρκετά παιδιά. Πολλές θέσεις εργασίας. Αυτό. Και είναι θετικό αυτό. Και θα υπάρξουν κι άλλες νομίζω, κύριε Λαζαρίδη, στη συνέχεια. Ναι, έχουμε, η αλήθεια είναι ότι έχουμε προσλάβει αρκετά παιδιά, κοντά στα 30 αυτή τη στιγμή, τα οποία βοηθάνε φυσικά μόνο στα παιχνίδια. Έχουμε όμως και κάποιους σταθερούς που προσλάβαμε, κάποια παιδιά δηλαδή που βρήκαν σταθερά τη δουλειά τους. Είναι γύρω στα 8 άτομα, αν δεν κάνω λάθος, αυτή τη στιγμή. Mm-hmm. Γιατί έχω την διαχειριστή μου εκεί τον κύριο Πέτρο Γλούφτσι, mm-hmm. ο οποίος αυτά τα τρέχει. Mm-hmm. Και εντάξει, νομίζω ότι τα παιδιά είναι ευχαριστημένα. Δεν έχουμε δώσει χαμηλούς μισθούς, έχουμε δώσει καλούς μέτριους μισθούς, έτσι που είναι ευχαριστημένα. Και βρέθηκαν κάποιες θέσεις εργασίας. Έτσι, είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό αυτό, αλλά βέβαια νομίζω ότι είναι πιο σημαντικό με την επάνωδο του Άρη στη Super League. Βέβαια, εσείς είστε τα τελευταία χρόνια κοντά και σε ερασιτεχνικά τμήματα του συλλόγου. Στα τμήματα υποδομής. Όχι, και στο kickboxing. Και στο kickboxing, ναι. Γενικότερα είστε στην οικογένεια του Άρη. Νομίζω ότι είναι σημαντικό ο Άρης να αποκτήσει την έγκλη του που του αρμόζει και σε αυτό το επίπεδο. Έκανε κάποια πράγματα όσον αφορά την μπουτίκ του, αλλά και το sports cafe, το πρώην sports cafe. Χρειαζόταν να ανακαινιστεί πλήρως και το εστιατόριο ήταν κάτι που έλειπε. Δηλαδή, όλες οι καλές, οι μεγάλες ευρωπαϊκές ομάδες στο γήπεδό τους έχουν και εστιατόριο. Και έχει μεγαλύτερα, ξέρει, κύριε Λαζαρέτη, νομίζω όταν όλα αυτά έρχονται από έναν άνθρωπο που ζει μόνιμα στο εξωτερικό και δραστηριοποιείται εκεί, έτσι, και δεν είναι εδώ πέρα επιμονή μου βάσεως. Παιδιά, εγώ θα πω μόνο ένα. Αυτό που έχουμε κάνει στον Άρη είναι, νομίζω, στην Ελλάδα και στη Θεσσαλονίκη μοναδικό, αλλά νομίζω ότι είναι για το μέγεθος του Άρη πάλι λίγο. Εγώ ευχαριστώ μια φορά τη διοίκηση του Άρη που μου έδωσε την ευκαιρία να κάνω κάτι και να κατασκευάσω αυτούς τους δύο χώρους εκεί μέσα. Ο ένας υπήρχε, ο άλλος έγινε καινούριος. Και θέλω να πω ότι αυτά υπάρχουν πραγματικά στη Γερμανία. Δηλαδή όταν εγώ είμαι στην περιοχή του Wiesbaden, είναι κοντά το γήπεδο του Mainz και είναι πάρα πολύ κοντά και το γήπεδο της Φραγκφούρτης. Ναι. Που πηγαίνω συχνά και τα επισκέφτομαι αυτά τα γήπεδα και όταν πάμε με τους φίλους μας φροντίζουμε να πάμε έτσι μια-δύο ώρες νωρίτερα και να καθίσουμε μέσα στα lounge τους, έτσι τα λένε εδώ στη Γερμανία, και περνάμε πράγματι δηλαδή έναν ωραίο χρόνο πρωτού αρχίσει το μάτι. Θα καθίσουμε, θα συζητήσουμε, θα πούμε πέντε πράγματα. Το έχουμε κάνει πλέον στέκει, όχι στέκει, πώς να το πω καλύτερα, ένας τόπος συγκέντρωσης που πρωτού το μάτι θα συναντηθούμε εκεί, θα πούμε κάποιες κουβέντες και μετά θα καθίσουμε να δούμε το μάτι μας και ναι. Μετά φεύγουμε. Δηλαδή είναι ένα καφέ μέσα στο γήπεδο και έτσι ακριβώς το στήσαμε και στο γήπεδο του Κλεάνθης Βικελίδης. Δηλαδή γυρίσαμε και είπαμε να κάνουμε κάτι που να το αγαπήσει. Να το υποστηρίξει ο κόσμος του Άρη. Mm. Και όχι μόνο του Άρη, και ο κάθε φύλαθλος, έτσι. Θέλουμε να είμαστε ανοιχτοί προς όλες τις κατευθύνσεις, αλλά εμείς το φτιάξαμε φυσικά πιο πολύ για τον Αριανό, γιατί ο Αριανός βρίσκεται σε αυτό το σπίτι. Γι' αυτό το σπίτι είναι ο ναός του. Και νομίζω ότι έχουμε κάνει κάτι καλό. Και να γίνει κομμάτι της παρουσίας του φίλου του Άρη, όχι μόνο την ημέρα ενός αγώνα, αυτό που λέτε και να πάει μια-δυο ώρες τρεις νωρίτερα, αλλά και τις καθημερινότητες γενικότερα, γιατί τα μαγαζιά λειτουργούν και τις υπόλοιπες μέρες. Εντάξει, εμείς παιδιά ξεκινήσαμε αυτό το κομμάτι λίγο αργά, να το πούμε έτσι. Ναι. Δηλαδή αφού το πήραμε το κομμάτι, το δουλέψαμε, το κατασκευάσαμε, αργήσαμε,
Έτσι, πρέπει να πούμε αυτό το κομμάτι, ότι αργήσαμε να το κατασκευάσουμε. Δηλαδή δεν ήταν έτοιμο όπως θα έπρεπε στην αρχή του πρωταθλήματος. Κάπου στην 8η αγωνιστική ή 7η αγωνιστική με τον ΠΑΟΚ είχαμε τελειώσει με τον έναν χώρο καλά-καλά. Ναι. Αργήσαμε να τελειώσουμε και ακόμα και σήμερα φτιάχνουμε κάποια πράγματα. Δεν ξεκινήσαμε ιδανικά, θα μπορούσα να πω. Δηλαδή μας πέσανε και κάποια ατυχές αποτελέσματα. Ναι. Δεν μας βοήθησε και το πρόγραμμα της ομάδος. Μας πέσαν κάποια μάτς που χάσαμε σειρή. Αυτό άμα το βάλουμε έτσι λίγο όλο, ο κόσμος ήταν λίγο απογοητευμένος, ήταν λίγο ζορισμένος. Εντάξει, θέλω εντάξει, ο κόσμος πρέπει να το μάθει κιόλας. Ο κόσμος πρέπει να το μάθει κιόλας. Δεν γι αυτό... το ξέρω ο κόσμος, ναι. Αυτό εμείς γι' αυτό... το ξέρω ο κόσμος. Γι' αυτό προσπαθούμε να βοηθήσουμε και επικοινωνιακά πάνω σε αυτό το κομμάτι και μέσω του ραδιοφώνου αλλά και μέσω του All About Aris, του site. Νομίζω ότι όταν το μάθει σιγά σιγά ο κόσμος, αβάλει και κανένα ωραίο μπιφτέκι εκεί, μια ωραία μπριζόλα, φωτογραφίες να έρθουμε εμείς οι εύσομοι να τα δοκιμάσουμε. Παίζει το ρόλο του και αυτό, μην το γελάτε. Η επικοινωνία του φαγητού είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ σίγουρος, είμαι πολύ σίγουρος γι' αυτό, γιατί δεν θα σας κρύψω και νομίζω ότι είναι γεγονός ότι είναι το μόνο σημείο στη Θεσσαλονίκη που μπορεί ο άνθρωπος να καθίσει, να πιει το καφέ του, να φάει, να πάρει το φαγητό του και να έχει θέα το γήπεδο. Ναι, όντως. Δεν ξέρω κάποιο άλλο σημείο. Δηλαδή, απλά αυτή τη στιγμή πρέπει ο κόσμος να το μάθει. Mm-hmm. Και πρέπει να του δώσουμε και στον κόσμο το χρόνο, έτσι. Σίγουρα. Έτσι, έτσι. Δηλαδή, δεν μπορούμε να ανοίξουμε κάτι και να περιμένουμε. Εντάξει, ήρθαμε, ανοίξαμε. Ελάτε. Στην Ελλάδα είναι αλήθεια, το έχουν συνδέσει είτε το καφέ, το Ναός, είτε το Βάμος, το έχουν συνδέσει με το γήπεδο, με το παιχνίδι. Δεν είναι μόνο το παιχνίδι. Υπάρχουν και οι άλλες οι ώρες που μπορείς να πας με την παρέα σου, να το απολαύσεις και πραγματικά είναι κάτι το μοναδικό, όπως λέτε. Από πού να ξεκινήσω? Να ξεκινήσω από κάθε Δευτέρα που μπορούμε να έχουμε τη Super League, γιατί υπάρχει ένα παιχνίδι Super League, από την Premier League, από την Bundesliga, από τη La Liga, Serie A. Δηλαδή όλα αυτά τα παιχνίδια τα δείχνουμε. Έχουμε βάλει τις τηλεοράσεις που μπορεί ο φίλος ο κόσμος να το δει. Μετά έχουμε τη Champions League, έχουμε Europa League, μπάσκετ, τένις. Δηλαδή υπάρχει από αρκεί να θέλει ο φίλος να καθίσει να δει ένα μάτς, να περάσει με την παρέα του καλά, να ευχαριστηθεί, να είναι... Εγώ ξέρετε τι λέω πάντα. Θέλω να πάω με φίλους κάπου που θα περάσω καλά. Κάπου που δεν θα με ενοχλήσουν. Θα περάσω ωραία, θα χαρώ, θα συζητήσω, θα δω αυτό που θέλω να δω και όταν θα πάω στο σπίτι θα έχω το χαμόγελο στα χείλη μου. Και δεν θα έχω ζοριστεί. Αυτό με ενδιαφέρει. Νομίζω ότι αυτόν τον χώρο τον έχουμε εμείς κατασκευάσει και τον έχουμε στήσει. Είναι έτοιμος, περιμένει τον κόσμο του. Έτσι. Άμα ξεκινήσουμε τώρα, έχουμε από ζεστά ποτά, έχουμε από τα κρύα τα αναψυκτικά, έχουμε αλκοολούχα, έχουμε ό,τι θέλει ο κόσμος, υπάρχει εκεί, υπάρχει φαγητό, κάτι που δεν υπήρχε ποτέ. Και πάνω απ' όλα νομίζω το ωραίο περιβάλλον, γιατί είναι και ένας χώρος ο οποίος δημιουργήθηκε προσεγμένα όπως φαίνεται. Και με επιρροές ενδεχομένως και από το εξωτερικό, ναι, νομίζω. Μα οι ιδέες που πήραμε, ναι, ήταν από το εξωτερικό. Δεν είναι κάτι το οποίο εμείς το εφευρέσαμε. Ναι. Υπήρχε μέσα στο γήπεδό μας το καφέ, το Aris Sport Café. Το ονομάσαμε πλέον εμείς Ναός, γιατί πιστεύω ότι αυτό το γήπεδο είναι ο ναός του κάθε Αριανού. Έτσι. Λοιπόν, και φτιάξαμε και τον χώρο του ρεστοράν που είναι το Βάμος. Όταν καθίσω κάπου και θέλω να πιω αυτό και ζητήσω, όχι πολλά, δεν θέλω να φάω πολύ, αλλά ένα club sandwich, να ζητήσω ένα τοστάκι, να υπάρχει. Όπως σε κάθε καλό sports bar στο εξωτερικό. Mm. Όλα τα sports bar στο εξωτερικό έχουν μαζί και το φαγητό τους. Εμείς δεν το βάλαμε σε ένα, το μοιράσαμε σε δύο μαγαζιά, αλλά όποιος κάτσει στο sports bar μπορεί να πάρει και να φάει. Δεν πρόκειται να του πούν τα παιδιά ότι όχι, δεν σας φέρνουμε. Αντιθέτως. Όταν μπορέσουν να το συνδυάσουμε όλο αυτό το πακέτο, νομίζω ότι προσφέρουμε κάτι πολύ καλό. Η ποιότητά μας είναι αρκετά υψηλή. Και νομίζω έτσι μια καλή γνώμη σίγουρα σημάτισαν και οι ποδοσφαιριστές του Άρη, γιατί με δικές πρωτοβουλίες είχαμε προχθές και αυτό το γεύμα και έστω και για λίγη ώρα ζήσατε νομίζω και εσείς λίγο την ομάδα από μέσα. Πώς είναι το κλίμα γενικότερα.
Ναι, χάρηκα πάρα πολύ. Πρώτον που με τίμησε η ομάδα να έρθει. Νομίζω ότι τα παιδιά περάσανε κάποιες ευχάριστες στιγμές. Εμένα αυτό μου δείξανε. Γνώρισα τον καινούριο coach, ένας πολύ ευχάριστος άνθρωπος. Του εύχομαι φυσικά να έχει μια πολύ καλή πορεία. Καμιά συμβουλή έδωσε μαγαζιά. Η μαγαζιά έχει στην Αθήνα. Αλήθεια είναι αυτό. Αλήθεια. Δεν σας το είπε. Από ένα. Μας το είπε, μου το είπε. Μου είπε ότι ασχολείται και αυτός με τον χώρο. Είδατε, άμα κάνουμε ρεπορτάζ, δεν μας ξεφεύγει τίποτα. Αυτό είναι καλό. Έτσι. Λοιπόν, μας είπε κιόλας ότι τον άρεσαν και οι γεύσεις. Τον ευχαριστούμε και γι' αυτό. Αλλά νομίζω δεν ήταν το κύριο θέμα εκείνη τη στιγμή. Το πιο σοβαρό θέμα ήταν αυτό που ζήσαμε. Δηλαδή, εγώ έζησα μια ομάδα την οποία είπα, όπα, αυτή η ομάδα μπορεί να καταφέρει κάτι. Και είμαι σίγουρος ότι για θα το καταφέρει κλίμα, κάτι. Λέτε και τον τρόπο που ήταν μέσα. Στη λειτουργία τους έξω από το γήπεδο, δηλαδή. Έτσι. Έζησα κάτι και τους ευχαριστώ γι' αυτό και πάλι. Δηλαδή, μου έδειξε η ομάδα ότι είμαστε μια μεγάλη παρέα. Κάτι που δεν το περίμενα. Συνήθως βλέπουμε όλα τα πηγαδάκια το ένα. Δεν το είδα αυτό το πράγμα στα παιδιά. Τουλάχιστον αυτή την ώρα και νομίζω ότι θα πάνε καλά. Όλοι αυτό ευχόμαστε. Πείτε μας κάτι. Okay, για το καφεδάκι φαντάζομαι ότι όλοι αντιλαμβανόμαστε ποιες ώρες μπορούμε να έρθουμε κτλ. Η κουζίνα πότε είναι ανοιχτή για να μπορεί να έρθει ο φίλος του Άρη με την οικογένειά του κτλ. Για να γευματίσει, να φάει, να πάει. Πώς πάει σε μια ταβέρνα, πώς πάει σε ένα εστιατόριο, να πάει και να γουστάρει βλέποντας το κλεάν της Βικελίδης. Η κουζίνα μας είναι ανοιχτή από τις 11 η ώρα το πρωί και ως τις 10 το βράδυ. Αλλά όταν κάποιος θελήσει και πιο πολύ, δηλαδή αν μας πει κάποιος ότι παιδιά θέλω να έρθω με 10 φίλους ή θέλω να κάνω κάποια γενέθλια, θέλω να κάνω κάποια γιορτή ή να μαζευτούμε 10 φίλοι, δεν έχουμε πρόβλημα να μείνουμε και πιο πολύ. Ως 11 και 12. Και φαγητό έχουμε τα πάντα, σαν ένα οποιοδήποτε εστιατόριο. Λοιπόν, έχουμε από μακαρονάδες τα πάντα, έχουμε πίτσες, έχουμε τις ώρες. Έχουμε μπιφτέκια, σουβλάκια και όλα όπως που είναι της ώρας. Αλλά άμα θελήσει κάποιος και κάτι παραπάνω δηλαδή και μας πει ότι παιδιά θέλω να παραγγείλω αυτό, θα το κάνουμε και αυτό. Ωραία. Θα δεσμευτείτε, θα φέρουμε το All About Aris και το Libero εκεί να κάνουμε ένα τραπέζι και ένα, έτσι, ένα εορταστικό. Δεσμεύομαι το από πίτας θα κόψουμε και κύριε Λαζαρέο, είστε, το βρήκα τώρα, το οργάνωσα on air. Πολύ ωραία ιδέα αυτή. Θα κόψει το All About Aris πίτα στο κλεάν της Βικελίδης. Πολύ ωραία ιδέα. Θα χαρώ να σε δεχτούμε εκεί. Εσείς πότε γυρίζετε, είστε στη Γερμανία τώρα, νομίζω γυρίζετε με τον Παναθηναϊκό. Θέλω να το τρέξω έτσι που να πετάξω στις 30 του μηνός, αν γίνεται πρωτού του Παναθηναϊκού κιόλας, να είμαι πάλι στην πατρίδα. Για να κάνω και κάποιες δουλειές που έχω κάτω και να δω φυσικά και το μάτς της αγαπημένης μου ομάδας. Πείτε μου κάτι, έχουμε ξαναμιλήσει βέβαια όταν είχατε έρθει αρχικά ως χορηγός του kickboxing και στη συνέχεια των τμήματων υποδομής. Πώς σας μπήκε αυτό το όμορφο μικρόβιο του Άρη, του Συλλόγου? Αυτό το όμορφο μικρόβιο του Άρη μου μπήκε το 1978. Ένα χρόνο μετά που γεννήθηκα, τότε... ωραία. Ναι. Από τότε άρχισα να δηλώνω αριανός πολύ δυνατά. Λοιπόν, πώς μου μπήκε. Εγώ κατέβηκα κάποια χρονιά κάτω, ήταν σε έναν φιλικό, άμα δεν κάνω λάθος, πριν 4 χρόνια με την ΑΕΚ τον είχαμε κάνει. Το καλοκαίρι, ναι. Ναι, το καλοκαίρι. Και είδα ότι υπήρχε μία δυναμία. Δεν υπήρχε δύναμη να λειτουργήσουν τα τμήματα υποδομής, δεν υπήρχε χρήμα, δεν υπήρχε δηλαδή ήταν τελείως ανοργάνωτο και προσφέρθηκα να βοηθήσω τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι που μπορούσα και να στηρίξω αυτό το σύλλογο γιατί ήταν τα πιο δύσκολα χρόνια που περνούσε ο σύλλογος εκείνη η περίοδος. Ναι. Είχαμε πάει στη ΓΑΜΑ Εθνική για τα χρέη και αυτό και έτσι μπήκα να βοηθήσω τις ακαδημίες. Τη στήριξα αρκετά, μπορώ να πω ότι και ο κύριος Καραμαλής τη στήριξε αρκετά, γιατί και αυτός άρχισε εκείνη τη χρονιά, άμα δεν κάνω λάθος, ίσως και μία χρονιά νωρίτερα. Μία χρονιά νωρίτερα, ναι. Και
αφού ανεβήκαμε Β' Εθνική και φέτος τώρα Α, βλέπω ότι τα πράγματα πάνε καλύτερα και έτσι αποτραβήχθηκα από τις ακαδημίες. Αλλά πάντα θα δηλώνω παρόν αν χρειάζονται και άμα είναι κάτι που να μπορώ να στηρίξω και να βοηθήσω. Και δίνεται και, το παρόν και ως απλός φύραθλος, γιατί σας είχα πετύχει κιόλας σε εκείνο το μάτς K17 με τον ΠΑΟΚ. Βέβαια το αποτέλεσμα δεν μας ικανοποίησε σε εκείνο το παιχνίδι. Λάθος παράδειγμα έφερε, αλλά δεν πειράζει. Αλλά όχι, ήταν όμως ο άνθρωπος εκεί. Παρόλο που έχει απομακρυνθεί κάπως τέτοιο, ήταν εκεί σαν φύραθλος για να δει το παιχνίδι. Ωραία. Όταν αγαπάς ένα σύλλογο, κοιτάς να είσαι παντού όπου μπορείς και όποτε μπορείς. Και έτσι κάπως ασχολήθηκα με τις ακαδημίες. Στην πάροδο του χρόνου μετά είδα ότι έχουμε και ένα πολύ δυνατό τμήμα στο kickboxing, το οποίο όμως ήθελε και εκείνο μια ανακαίνιση, ήθελε μια αλλαγή, και κάθισα με τους υπεύθυνους εκεί και στήριξα και εκεί. Και νομίζω ότι κάθε χρόνο που θα περνάει, όταν θα βλέπω όπου μπορώ να στηρίζω, παιδιά, θα στηρίζω. Είμαι αριανός και προσπαθώ αυτόν τον σύλλογο να τον βοηθήσω με αυτό που μπορώ. Αν κάποια στιγμή δεν μπορώ, θα πω, παιδιά, δεν μπορώ. Και είμαι σίγουρος πως θα με καταλάβουν. Αλλά όσο μπορώ θα τους στηρίζω. Γιατί όταν υπάρχουν ανθρώποι σαν και εμένα, υπάρχουν και κάποιοι ανθρώποι που δεν μπορούν, αλλά θέλουν. Είναι καλό να στηρίξουμε... εμείς που μπορούμε αυτή. Στο μέτρο του δυνατού, έχετε δίκιο. Πείτε μου κάτι, γιατί ρωτάει και ένας φίλος. Έχετε σχέση και με τα κηλικία στο γήπεδο ή όχι? Ναι, έχουμε αναλάβει και τα κηλικία. Ναι, γιατί αυτό ήταν ένα πρόβλημα σημαντικό για τον Άρη τα προηγούμενα χρόνια. Ήταν σαν να μην υπάρχει κηλικείο. Δηλαδή, οι καντίνες απ' έξω κάναν χρυσές δουλειές. Όχι, αυτό δηλώσαμε. Αναλάβαμε και τα κηλικία. Έχουμε αρχίσει ήδη τα τελευταία 3 μάτια να δουλεύουν τα κηλικία πιο σωστά. Δεν έχουν φτάσει στο 100%, αλλά θέλουμε και να τα μετατρέψουμε. Δηλαδή μελλοντικά, αφού δουλέψουμε λίγο καιρό, θέλουμε να κάνουμε κάποιες μετατροπές, να βελτιωθούν και τα κηλικία, να μην παραμείνουμε έτσι όπως που είμαστε με τα κηλικία, και να μπορέσουμε να τα φτιάξουμε να είναι χτιστά. Ναι. Αυτό είναι το δικό μου όνειρο, έτσι. Λοιπόν, εννοείται σε όλες τις θύρες ή μόνο στα επίσημα? Σε όλες τις θύρες. Αυτό είναι σημαντικό, κύριε Λαζαρίδη, γιατί και στη 2 ειδικά υπήρχε θέμα, και στην 3 υπήρχε θέμα, και στην 1 υπήρχε θέμα. Δεν μπορούσε ο άλλος να πάρει ένα νεράκι, ένα αναψυκτικό. Ένα... Παλιά, εγώ θυμάμαι, θα το θυμάστε κι εσείς, το ροξ είχε τα παλιά τα χρόνια. Ναι. Λοιπόν, αυτό με την πάροδο του χρόνου έχει βελτιωθεί. Πλέον δουλεύουν 10 κηλικία. 10. Σε κάθε ματ. Ωραία. Ναι. Είναι 12 τα κηλικία, μπορούν να γίνουν και 14 άμα ανοίξουν όλα τα κηλικία. Αλλά θα χρειαστούμε το χρόνο μας, γιατί, παιδιά, είναι και το κόστος, έτσι, να το βάλουμε λίγο σίγουρο, καλύτερο. Καλά, βέβαια. Σίγουρο. Δήμα. Νομίζω όμως ότι θα τα βελτιώσουμε και αυτά μέσα στην πάροδο του ερχόμενου χρόνου, να τα φτιάξουμε, έτσι πρέπει να βάλουμε παροχή να έχουν νερό, να έχουν το δικό τους ρεύμα, να είναι ανεξάρτητα τελείως. Γιατί τώρα αυτή τη στιγμή είναι απλά κουτιά. Είναι κομμάτι του σταδίου, το οποίο και το στάδιο θέλει εξυγχρονισμό, θέλει πάρα πολλά πράγματα το γήπεδο. Έχουν γίνει κάποια πράγματα βέβαια, αλλά θέλει πάρα πολλά πράγματα ακόμα για να είναι ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό γήπεδο. Ωραία, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Σας περιμένουμε στην επιστροφή στην Ελλάδα, και εφόσον κάνετε καινούργια πραγματάκια, καινούργιο μενού, νέα εκεί, μας ενδιαφέρουν αυτά όπως αντιλαμβάνεστε, οπότε να τα πούμε από κοντά. Καλούμε τον κόσμο του Άρη να βρεθεί και στο Βάμος και στο Ναός, να πιει το καφεδάκι του, να φάει το φαγητό του με την οικογένειά του. Νομίζω και για τα παιδιά θα είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό, οι γονείς τους να πάνε να το συνδυάσουν. Αυτός είναι και ο σκοπός. Δηλαδή, όπως που είπατε και εσείς, κοπή της Τίτας, γιορτές Χριστουγεννών με τις ακαδημίες, γενέθλια. Ήδη είχαμε κάποια γενέθλια που έκανε ένα παιδί. Όταν ξέρουμε αρκετά νωρίς, ίσως να μπορέσουμε να φέρουμε και κάποιον ποδοσφαιριστή, κάποιον μπασκετβολίστα, κάποιον που να του κάνουμε και εμείς μια χαρά σε αυτό το παιδί. Δηλαδή, υπάρχουν αρκετές πιθανότητες πότε μπορούμε να χειριστούμε αυτά τα μαγαζιά και τι μπορούμε να κάνουμε. Δηλαδή, όλα αυτά μπορούν να συζητηθούν και να, άμα γίνεται και περνάει από το χέρι μας, γιατί από ό,τι είδα εγώ, η ομάδα μας είναι, τα παιδιά είναι όλα πολύ ανοιχτά σε αυτά τα κομμάτια. Αρκεί να μπορούν να το επιτρέπει υποχρεώσεις, ο χρόνος, βέβαια. Μην είναι εκτός κάπου, και είμαι σίγουρος ότι δεν θα μας πουν όχι. Νομίζω ότι μπορεί, όπως το είπατε, μπορεί να γίνει και στέκι
και των αθλητών του συλλόγου. Και το, και το ένα μαγαζί και το άλλο. Μπορεί να γίνει και στέκι δικό τους. Κάποιοι. Θα σας πω κάτι το οποίο δεν θέλω να το βάλουμε πολύ ψηλά τώρα στο ταβάνι. Κάποιοι μου είπαν ότι θα έρχονται. Ναι. Να. Και με φίλους. Ναι. Να. Αν δεν έρθουν, πείτε το μας να ξεφωνήσουμε. Να επιληφθούμε. Να είστε καλά. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ και εσείς να είστε καλά, παιδιά. Και ό,τι θα τα πούμε από κοντά και Λαζαρίδη. Να είστε καλά, κύριε Λαζαρίδη. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Αυτά λοιπόν από τον κύριο Λαζαρίδη. Ωραίο είναι πάντως. Εγώ τον έχω γνωρίσει και από κοντά. Ναι, ναι. Είναι έξω καρδιά ο άνθρωπος. Είναι. Και μέχρι στιγμής, βέβαια, να το σημειώσουμε και αυτό εύκολα λέμε εμείς, παιδιά, τον Άο, τον Βάμος κτλ. Ο άνθρωπος έχει ρίξει πολλά λεφτά χωρίς ανταπόδοση. Και προσέξτε, δεν είναι μόνο τον Άο και τον Βάμος, είναι και τα κηλικία. Ναι, ξαναλέω όμως έχει ρίξει πολλά λεφτά. Για να τα φτιάξει σίγουρα. Χωρίς ανταπόδοση. Και αυτή περιμένει. Να περάσει πλέον. Τουλάχιστον αυτή η χρονιά. Όχι για να αρχίσει να βγάζει χρήματα. Για να λέει ότι, οκ, okay, πήρα αυτά που έβαλα πίσω. Ναι. Δηλαδή θέλεις, έχεις έναν ορίζοντα διετίας σε τέτοιες περιπτώσεις. Η οποία δεν είναι όμως ένα μαγαζί να είναι απλά καλό το μαγαζί. Δηλαδή, άμα ένα καλό, υπάρχει ένα καλό εστιατόριο, ρε παιδί μου. Ό,τι και να γίνει, ένα καλό εστιατόριο μετά από ένα διάστημα. Θα κάνει τη διαφήμιση του και θα δουλέψει. Δεν θα εξαρτάται το καλό εστιατόριο από το αν κερδίζει ο Άρης. Εδώ έχει και, υπάρχει και αυτή η παράμετρος πάρα πολύ σημαντική ουσιαστική. Και πρέπει να μπει και στην κουλτούρα μας. Στο εξωτερικό, αυτά τα μαγαζιά. Δηλαδή πήγαμε στο μαγαζί της Rosenborg, ρε φίλε. Πέρα ότι ήταν εκπληκτικό, ναι. Ένας ολόκληρος όροφος. Πώς είναι η θύρα 7, όλος ο όροφος, η θύρα 7 από την 3. Ήταν ένα μαγαζί ολόκληρο. Ήταν ένα ολόκληρο τέτοιο με, για ποτό, για τέτοιο και για φαγητό. Πέρα ότι ήταν εκπληκτικός ο χώρος που έλεγες είναι ένα μαγαζί πολυτελείας, εκπληκτικός χώρος, ήταν και κομμάτι της κουλτούρας τους. Δηλαδή εμείς πήγαμε την προηγούμενη μέρα και ήταν μέσα 200 άτομα και τρώγανε. Δεν βλέπανε κάτι. Τρώγανε απλά, ήταν εκεί. Γιατί τι είστε εδώ, το έχεις στο γήπεδό μας. Και τρώγανε τη μέρα του αγώνα. Επίσης ήταν κανονικά και τρώγανε. Θα μου πεις τώρα ο Έλληνας να πάει στο γήπεδο κάτσε να φάει. Ναι, μπορεί να κάτσει, άμα πάει στις 4, αντί να πάει οπουδήποτε αλλού, μπορεί να το συνδυάσει και να πάει να φάει στο γήπεδο. Εφόσον υπάρχει η ποιότητα κτλ. Είναι καλό, είναι πρέπει να τη βάλουμε λίγο στην κουλτούρα. Εμείς από την πλευρά μας δεσμευόμαστε, θα το προσπαθήσουμε και το Νάος και το Βάμος να τα έχουμε όσο μπορούμε στην επικαιρότητα και βεβαίως αρκεί να υπάρχει και. Και ανάλογη ποιότητα. Εγώ δεν λέω άμα δεν είναι καλό ο καφέ ή άμα δεν είναι καλό το φαγητό, πάτε να φάτε ή πάτε να πιείτε. Αλλά υπάρχει. Αυτά που φτάνουν στα αυτιά μου, εγώ έχω πιει καφεδά και τα λοιπά και είμαι και λίγο δύσκολο στο φρέντο. Το οποίο παρεπτόντω έχει αργήσει Δημήτρη. Λοιπόν. Μια χαρά ο καφέ. Τώρα πρέπει να πάμε όμω ω γευσηγνώστε φίλε να φάμε. Το θέμα με τέτοια μαγαζιά πάντα είναι από ένα σημείο και μετά η διαφήμιση να είναι ο κόσμο. Και όχι εμεί τι θα πούμε στην εκπομπή ή ένα σποτάκι του παιδιού. Μα το λέμε. Εμεί δεν είπαμε ότι το φαγητό είναι καλό. Μα δεν έχω φάει. Αλλά με κανένα δύο παίκτε που μίλησα μου είπαν ότι ήταν εξαιρετικό το φαγητό. Βέβαια θα μου πει κάποιο στου παίκτε έβγαλε καλό. Ένα σε εμά δεν βγάλει. Λοιπόν, έκλεισε φίλε. All about Άρης θα κάνει κοπή πίτα. Το κοπή τη πίτα. Το κοπή τη πίτα. Θα κλείσουμε ημερομηνία. Ωραία. Πληρώσει ο Νίκο και όλα καλά. Όχι. Σακελαρίδης. Ποιος. Λοιπόν, πάμε στο break γιατί ήρθε ο καφές. Πάμε στο break γιατί ήρθε ο καφές μου και επανερχόμαστε. Δεύτερη ώρα All About Άρης On Air. Γιατί ακούω καλύτερο τώρα, τι έγινε. Είπες τα δυναμώσει και πήγαν στο Θεό. Λοιπόν, δεύτερη ώρα All About Άρης On Air στο Λίμπερο 107,4. Χρήστανθο Τσαλτίδης, όρθιος. Νίκος Παδόπουλος, καθιστός. Δημήτρης Μπαλόμπα στη ρύθμιση του ήχου. Παρά θα πάμε μέχρι και τις 7 για άλλα περίπου 40 λεπτάκια. Ανοίγουμε τις γραμμές 2-31-0-287 και 3 οκτάρια για να κάνουμε κουβεντούλα μέχρι και τις 7 παρά που θα είμαστε μαζί. Μηνυματικά FM και ενώ το μήνυμά σας το 545-26. Με τον Άρη να έχει βάλει πλέον στην τελική ευθεία την προετοιμασία του για το μάτς της Κυριακής. Τον Παντελίδη να δείχνει σε μεγάλο βαθμό νομίζω τις σκέψεις του σήμερα. Σημερινή προπόνηση για την εντεκάδα που θα παρατάξει την Κυριακή. Και με νέα πρόσωπα πλέον, μου έβγαλε στα ακουστικά Χρήστανθο Τσαλτίδη, με νέα πρόσωπα από σήμερα στο Ρήσιο, τον Μεργκή Μαύραη και τον Μιτζέν Μπάσα, οι οποίοι ολοκλήρωσαν τις υποχρεώσεις τους με την Εθνική Αλβανία, σωματώθηκαν με την υπόλοιπη ομάδα. Δύσκολα θα δουν εντεκάδα βέβαια την Κυριακή.
Έλειπαν για αρκετές μέρες. Άλλοι έχουν προτεραιότητα, όπως φαίνεται. Γιατί, ρε φίλε. Προβάδισμα, να θέσω καλύτερα, να χρησιμοποιήσω καλύτερα έτσι, αυτή την, τη λέξη. Βγαίνουν από τα δεξιά ή άλλοι τι. Τι βγαίνουν από τα δεξιά. Όχι, δεν βγαίνουν από τα δεξιά. Άλλωστε, αυτοί μόλις σήμερα γνωρίστηκαν κιόλας με τον Παντελίδη. Είναι αυτό που λέγαμε και τις προηγούμενες μέρες. Δεν θα αλλάξει πολλά ο Παντελίδης. Δεν θα έχει και λογική κιόλας να το πράξει, τουλάχιστον βάσει των σημερινών δοκιμών του στο δίτερμα που έκανε. Η ενδεκάδα με την οποία ξεκίνησε είχε το Τζανακάκι με το Βαλεριάνο σάκρα της άμυνας, Σόουζα λέω, Βέλε Δελιζή στα στόπερ και το Ματίγια με το Σιώπη στο χώρο του κέντρου και τον Ντιγκινή στην κορυφή με το Μαρτίνες λίγο πιο πίσω και συνέχεια το άλλαξε, έβαλε το Γιουνές με τον Ντιγκινή από πίσω, σε ρόλο επιτελικού μέσου και το Μενέντεθ με τον Κωνσταντίνη στα άκρα της άμυνας. Αυτές είναι και οι θέσεις που παίζονται. Εγώ νομίζω ότι επειδή πάντα σε αυτές τις περιπτώσεις είναι οι παίκτες που ξεκινάνε το δίτερμα τις περισσότερες φορές, φαίνεται να έχει ένα προβάδισμα το σχήμα Μαρτίνες Ντιγκινή για την επίθεση. Ό,τι είδαμε δηλαδή, τουλάχιστον στο θετικό κομμάτι και στο παιχνίδι με τον Απόλλωνα Σμύρνης στη Ριζούπολη πριν από περίπου 10 ημέρες. Απλά, όπως φαίνεται, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να έχουμε αλλαγές στα άκρα της άμυνας. Και αντί για τον Μενέντεθ και τον Κωνσταντίνη, να δούμε τον Τζανακά και τον Βαλεριάνο στο παιχνίδι της ερχόμενης Κυριακής. Αλλά ας περιμένουμε και την αυριανή προπόνηση για να δούμε αν θα κλειδώσουν αυτές οι διαφοροποιήσεις, αν θα έχουμε κάτι άλλο από τον 53χρονο τεχνικό του Άρη. Τα βόλου των αγώνων της πέμπτης αγωνιστικής της Football League. Υπάρχουν κάποια γήπεδα τα οποία δεν πήγαμε, είναι η αλήθεια. Μάλιστα, δεν τα προλάβαμε κιόλας. Καλύτερα, δεν πειράζει. Καλύτερα, ναι, σίγουρα. Γιατί αυτό το γήπεδο δεν το ξέρουν, είναι η αλήθεια. Πήγα εγώ σε αυτό. Ποιο είναι αυτό? Στο Καραϊσκάκι. Α, και εγώ είχα έρθει εκείνο. Και ναι, πού ήσουν? Ναι. Στα δημοσιογραφικά. Απέναντι. Εσύ ήσουν? Εκεί που είσαι, στον ήλιο. Στην κερκίδα. Ναι. Τι ήλιο φάγαμε εκείνη τη μέρα. Πω. Μαύρισμα κάναμε. Έσκαγε όλο ο ήλιο πάνω στα δημοσιογραφικά. Μάλιστα. Αυτά όσον αφορά την ενδεκάδα, τις σημερινές δοκιμές. Εντάξει, μην περιμένετε να δείτε και έναν πολύ διαφορετικό Άρη αύριο, την Κυριακή στην Κρήτη. Εντάξει, δεν είναι μάγος ο Παντελίδης για να αλλάξει τα πάντα μέσα σε διάστημα 10 περίπου ημερών. Νομίζω ότι θα δούμε ενδεχομένως κάποιες διαφορές στο επιθετικό κομμάτι. Ίσως ο Άρης δηλαδή αρχίσει να βγάζει περισσότερες συνεργασίες. Δούλεψε πολύ ο Παντελίδης πάνω σε αυτό. Παίχτες που θέλει ο Παντελίδης να έχουν ένα προσανατολισμό και μια κατένθεση ο καθένας μέσα στο γήπεδο. Και ο Ερέρα τι ήθελε? Έναν έχουν προσανατολισμό και κατεύθυνση. Έναν Άρη. Πώς πήγαινε, ομοιόπιστεν. Ρεαλιστή. Αυτά τα ωραία που τα λέτε όλοι, δηλαδή, σας ακούω δημοσιογράφοι. Με προσανατολισμό και κατεύθυνση. Ο Ερέρα δηλαδή τι τους ήθελε? Χωρίς κατεύθυνση και απροσανατόλιστους. Ο Ερέρα δεν έδινε κατεύθυνση συγκεκριμένα σε κάθε ποδόσφαιρο. Τι έλεγε, μπείτε παίξτε. Δεν έλεγε ότι εσύ θέλω να κάνεις αυτό, εσύ θέλω να κάνεις αυτό. Τι έλεγε? Δεν τα έλεγε. Μπείτε παίξτε, έλεγε. Δεν τα έλεγε. Στη ζώνη του υποβιβασμού. Ποιος? Είναι. Ντέρμπι. Πρέπει να τον Απόλλωνα Λάρισα με τον Ρωτέλη. Ναι. Δες τώρα δηλαδή η πρώτη πεντάδα πώς είναι. Με Ηρόδοτο, Βόλο, Πλατανιά. Ο Ηρόδοτος που. Ηρόδοτος στη Ηρακλή Νεκτάρη. Παναχαϊκή 8. Κέρκυρα Δημήτρη Πανού 7. Ως και δόξα. Ναι. Καλατζίδης 6. Ναι. Καραϊσκάκης 6. Ναι. Αέτος Πατών 5. Σπάρτη 5. Ηρακλής 4. Τρίκαλα 3. Και 2 έχει ο Ιγυνιακός, δεν προλαμβάνω την προτελευταία ομάδα. Ναι. Τις βαθμολογίες. Μάλιστα. Ενδιαφέρουσε η Football League φέτος. Ναι. Έχει. Έχει το γούστο. Ο Άρης αυτή τη Football League, ο περσινός Άρης αυτή τη Football League. Σβηστά θα πήγαινε. Θα έβγαινε με 40 βαθμούς διαφορά. Σβηστά. Θα είχε 90 και ο δεύτερος θα είχε 50. Καλά, ποτέ μιλες ποτέ. Εντάξει. Θα είχε 90, ναι, και ο δεύτερος θα είχε 50. Θεωρείς ότι είναι κατώτερο το επίπεδο δηλαδή? Τραγικό είναι το επίπεδο. Ναι. Εντάξει, έχει και καλές ομάδες. Δεν έχει καλές ομάδες. Έχει μέτριες ομάδες. Είχε ομάδες που όταν έπαιξε ο Άρης και τις δύο χρονιές βγήκαν πέμπτες και έκτες στο πρωτάθλημα που έπαιζε. Απλά ο Άρης έπεσε τη μία χρονιά στη Λαμία και τον Απόλλωνα που βλέπουμε πώς ανεβήκανε. Και τη δεύτερη και χρονιά υπήρχε Όφη. Και σε ένα κακό προπονητή. Πολύ καλή Παναχαϊκή. Είχε, δόξα δράμα καλή. Για να τα λέμε κι αυτά. Τι? Σε ένα κακό προπονητή που είχε, λέω. Ναι, μανία με τον Αστό. Τον φάγατε. Εμείς τον φάγαμε. Τον φάγατε. Ναι. Ναι, αλλά την προετοιμασία βλέπατε ότι τρέχει η ομάδα. Σε εκείνο το διάστημα, ναι. Βέβαια, το θέμα φυσικά. Όμως, φυσικά έτρεχε εκείνο το διάστημα. Το θέμα είναι η διάρκεια.